033 είναι. Τα κοριτάς. Ναι. Ορίστε. Καλή Ευχαριστώ, συνέχεια. καλή συνέχεια. Να σου πω, θα κάνουμε και βίντεο εδώ. Έχεις πρόβλημα άμα τη βάλω YouTube? Είμαι εντάξει. Να είσαι καλά, καλή Να είσαι συνέχεια. καλά. Καλησπέρα σας, καλώς τον για άλλο βίντεο μου. Σήμερα να σας δείξω πώς μας πληρώνει Volt για την παραγγελία και πόσα μας πληρώνει την χιλιόμετρα για την παραγγελία, εντάξει. Κοιτάξτε, όπως μπορείς να βλέπεις, 5.1 χιλιόμετρα μας πληρώνει 3 ευρώ και 55 λεπτά. Μας πληρώνει διαφορετικά λεπτά για μετιώρες, όπως μεσημέρι, οπότε έχει δουλειά, μας πληρώνει περίπου 10 λεπτά και 15 λεπτά και παραπάνω την παραγγελία. Και μετά, οπότε δεν έχει δουλειά, μας πληρώνει παρακάτω κάθε παραγγελία 20 λεπτά. Και αυτή τη στιγμή δεν έχει δουλειά, μου λένε λιγότερο δουλειά, όπως γράφει εδώ με τη εφαρμογή White. Να σας δείξω πως εδώ γράφει White, και άμα έχει τέτοια δουλειά εμείς θα παίρνουμε όλες τις παραγγελίες, άμα είναι μακρινές, άμα είναι κοντινές θα την πάρουμε όλες τις παραγγελίες, γιατί το ξέρουμε δεν έχει δουλειά. Οπότε έχει δουλειά, τότε θα πάρουμε μόνο κοντινές παραγγελίες. Και άλλο ένα, πριν έχω κάνει ένα βίντεο που σας είπα πως δουλεύουμε με τη Volt, μπορείς να δεις με τη YouTube μου, και μου γράψανε ένα-δυο παιδιά ένα comment, ναι, 2-3 comment μου ήρθανε και γράψανε γιατί το δείχνει στη αυτήνση των πελάτιων και δεν έχει ασφάλεια και τέτοια. Παιδιά, εγώ πρώτα να ρωτήσω με τη μαγαζιά, όποιος ήρθε με τη βίντεο μου, και τι μπορώ να το κάνω, μπορώ να το βάλω βίντεο σας για τις άλλες πλατφόρμες όπως YouTube και TikTok. Δεν του έχει πρόβλημα καθόλου αυτά όσα κόσμο ήρθε με τη βίντεο μου. Και άλλη φορά σας παρακαλώ, μην το γράφεις τέτοιο comment. Ήρθανε 2-3 βλακάρες και μας γράφει comment γιατί κάνεις τέτοια βίντεο, γιατί ήρθε όσο κόσμο μέσα και δεν ρωτήσεις τίποτα. Δεν γίνεται έτσι. Εγώ πρώτα ρωτάω με την κόσμο, μετά τα κάνω βίντεο. Άλλη φορά μην το κάνεις τέτοιο comment, σας παρακαλώ. Ωραία, τέλος πάντων, τώρα έχω παραγγελία από Παπα-Νικόλη 2, που ξέρει πολύ κόσμο για αυτό το μαγαζί. Παράλαβα από το παραγγελία, μου έχουν δώσει ένα αριθμό για την παραγγελία, ήταν 33. Καλησπέρα. 033. Ποια θέλετε? 033 είναι. Τα κοριτάς. Ναι. Ορίστε. Καλή Ευχαριστώ, συνέχεια. καλή συνέχεια. Να σου πω, θα κάνουμε και βίντεο εδώ. Έχεις πρόβλημα άμα τη βάλω YouTube? Είμαι εντάξει. Να είσαι καλά, καλή Να είσαι συνέχεια. καλά. Όπως το είδες. Ρωτήσα, θα κάνω βίντεο, να βάλω YouTube, άμα έχεις πρόβλημα δεν τη βάλω. Απλά λέει δεν έχει πρόβλημα. Καλά, τέλος. Τώρα πατήσω από εδώ ότι παράλογο παραγγελία και μου βγάλει τη αυτήνση του πελάτη ότι είναι με για Παρασκευή. Τώρα είμαι κοντά του σπίτι πλατιών. Από εδώ είναι περίπου 50 μέτρα σπίτι του πελάτη. Εγώ ήρθα αυτή την παραγγελία περίπου με 8 λεπτάκια. Άμα θα πας σε ένα παραγγελία 8 με 10 λεπτάκια, 3,5 ευρώ, δεν είναι κακό, παιδιά. Γι' αυτό έχει λίγο καλύτερα μαρβάματα με τη Volt. Προφητήλιας 4, Αγία Παρασκευή. Θα παρκάρω από εδώ, γιατί άμα το παρκάρω άλλο δρόμο κλείνει δρομάκι.
έχει ακόμα 15 λεπτάκια, απλά εγώ ήρθα πιο γρήγορα. Χτυπήσω κουδούνι. Γεια σας. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Γεια σου κατάκι. Γεια σου. Έγινε. Τώρα έκανα drop για αυτή την παραγγελία και να πατήσω από εδώ παραδόση. Ωραία. Και τέλος. Τόσο εύκολο ήταν με τη εφαρμογή παραγγελίες. Άλλο θα κάνω ένα βιντεάκι που να σας μαθαίνω πώς μπορείς να κάνεις αίτηση με τη Volt. Και μην ξεχάσεις να κάνεις αυτή τη βιντεάκι like, share και channel μου να κάνετε subscribe. Σας ευχαριστώ για ότι είδες βίντεο μου και καλή συνέχεια να έχετε.